Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το καινούριο dive computer της εταιρείας Scuba Pro, Luna 2. Στη συσκευασία, η οποία είναι ένα ωραίο τσαντάκι, ας το πούμε, βρίσκουμε τον υπολογιστή και κάποιες οδηγίες χρήσης. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι στο τσαντάκι το συγκεκριμένο υπάρχει και μια υποδοχή στην οποία μπορούμε να βάλουμε τον ασύρματο πομπό Smart Plus Pro, ο οποίος σε αυτή την έκδοση δεν περιλαμβάνεται. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο, το Luna 2, είναι το Air Integrated, δηλαδή έχει ενσωματωμένη ακριβώς αυτή τη δυνατότητα του να συνδεθεί με τον πομπό που εγκαθιστούμε στην φιάλη και να μας δώσει την πίεση της φιάλης. Το Luna 2 βγαίνει και σε μια έκδοση χωρίς αυτή τη δυνατότητα σύνδεσης. Ακόμα να πούμε ότι το συγκεκριμένο, μιας και μιλάμε για συνδέσεις, συνδέεται και με ψηφιακό παλμογράφο, το οποίο μας δίνει πληροφορία εκτός από τον καρδιακό παλμό και τη θερμοκρασία του δέρματος. Το άλλο μοντέλο, το απλό μοντέλο Luna 2, δεν συνδέεται ούτε με τον παλμογράφο. Οπότε μιλάμε για τρεις εκδόσεις του συγκεκριμένου κομπιούτερ. Την απλή έκδοση Luna 2, η οποία δεν έχει τη δυνατότητα σύνδεσης. Το Luna 2 AI, το οποίο έχει δυνατότητα σύνδεσης αλλά δεν περιλαμβάνει τον πομπό. Και τέλος το Luna 2 AI, το οποίο περιλαμβάνει και τον πομπό, το Smart Plus Pro. Εντυπωσιακό, θα έλεγα, στο συγκεκριμένο dive computer είναι το μικρό του μέγεθος. Βλέπετε πόσο ωραίο και λεπτό είναι το computer, ενώ στη μεγάλη του οθόνη θα δούμε εύκολα τις πληροφορίες που μας ενδιαφέρουν, ακόμα και σε μεγάλο βάθος, όπου το φως μειώνεται. Ένα χαρακτηριστικό, το οποίο μπορώ να πω ότι μου κέντρισε το ενδιαφέρον, είναι ότι έχει τη δυνατότητα χρήσης και σε ελεύθερη κατάδυση. Αυτό, σε συνδυασμό με τον ψηφιακό παλμογράφο, νομίζω ότι δίνει τη δυνατότητα να έχουμε παραπάνω πληροφορίες, οι οποίες θα μας βοηθήσουν, πιστεύω, στο να κάνουμε την κατάδυσή μας, και ήταν ένας από τους λόγους που θέλω να το χρησιμοποιήσω και εγώ στις καταδύσεις μου. Το συγκεκριμένο λοιπόν ρολόι, να πούμε ότι έχει τρεις τρόπους λειτουργίας. Λειτουργεί σε αυτόνομη κατάδυση, λειτουργεί σε ελεύθερη κατάδυση και λειτουργεί και ως απλό όργανο, το οποίο διαλέγουμε τι θέλουμε να μας δείξει και απλά μας το δείχνει. Σίγουρα εκεί που ξεδιπλώνει όλες τις δυνατότητες είναι στην αυτόνομη κατάδυση. Να πούμε ότι έχει τη δυνατότητα να διαλέξουμε δύο διαφορετικούς αλγόριθμους, έναν κλασικό αλγόριθμο καταδύσεων και έναν πιο τεχνικό αλγόριθμο καταδύσεων, στον οποίο μπορούμε να έχουμε περισσότερο έλεγχο. Έχει δυνατότητα να διαλέξουμε μείγμα Nitrox μέχρι και 100% οξυγόνο. Μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε εναλλαγή έως και 3 διαφορετικά αέρια στην ίδια κατάδυση και μας δίνει και τη δυνατότητα να επιλέξουμε ένα χαρακτηριστικό το οποίο είναι αρκετά, θα έλεγα, σύγχρονο. Μας δίνει μια κλίμακα στην οποία, ανάλογα τη φυσική μας κατάσταση, μπορούμε να επιλέξουμε το κορεσμό του αζότου στο σώμα μας, με αποτέλεσμα να μας κάνει κάποιες προτάσεις για επιπλέον στάσεις αποσυμπίεσης, ανάλογα τη φυσική κατάσταση που εμείς έχουμε δηλώσει. Ένα επιπλέον χαρακτηριστικό για την ασφάλειά μας. Και να πούμε ότι με αυτόν τον τρόπο δίνει τη δυνατότητα κατάδυσης και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν θα μπορούσαν σε άλλες συνθήκες, ας το πούμε, να βασιστούν σε ένα όργανο για να κάνουν κατάδυση. Με αυτή την κλίμακα ευαισθησίας μπορούν να κάνουν κατάδυση και κάποιοι που, ας πούμε, δεν μπορούσαν μέχρι τώρα. Το συγκεκριμένο κομπιούτερ έχει τη δυνατότητα να καταδυθεί μέχρι τα 120 μέτρα. Διαθέτει μπαταρία η οποία αλλάζει από τον χρήστη. Είναι μια CR2450, την οποία μπορούμε να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι. Έχει ωραίο μεγάλο λουράκι σιλικόνης. Έχει όμως δυνατότητα, έχει εδώ υποδοχές να βάλουμε δικό μας bungee, αν θέλουμε, ώστε να το προσαρμόσουμε ακόμα καλύτερα στη δικιά μας στολή. Ο χειρισμός του είναι αρκετά εύκολος, γίνεται με 2 κουμπιά, τα οποία
έχουν δύο λειτουργίες, δηλαδή πατώντας τα ή κρατώντας τα λίγο πατημένα έχουν διαφορετικές λειτουργίες, οπότε με τα δύο κουμπιά έχουμε συνολικά 4 τρόπους επαφής με το κομπιούτερ και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε όλες τις ρυθμίσεις. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα γρήγορο οδηγό χρήσης, ο οποίος μας δίνει τι μπορούμε να κάνουμε όντας στην επιφάνεια ή σε κατάδυση, πατώντας τα κουμπιά. Μας δίνει κάποια παραδείγματα της οθόνης. Εδώ πέρα βλέπουμε την εφαρμογή. Ναι, να πούμε ότι το συγκεκριμένο, χρησιμοποιώντας τη τεχνολογία Bluetooth, μπορούμε να το συνδέσουμε με το smartphone ή με το tablet μας, να κατεβάσουμε τη βουτιά και να τη δούμε αναλυτικότερα στην οθόνη μας και να τη σώσουμε, να την κρατήσουμε δηλαδή, να κρατήσουμε αυτό το logbook που λέμε. Εδώ μας έχει ένα manual για τα κομπιούτερ που ενσωματώνουν τη χρήση της φιάλης και να πούμε ότι το συγκεκριμένο κομπιούτερ, έχοντας υπόψη του τον τρόπο που χρησιμοποιούμε τη φιάλη, δηλαδή πόσο γρήγορα τραβάμε αέρα από τη φιάλη, παράλληλα με τους καρδιακούς παλμούς μας και με τη θερμοκρασία μας, καταλαβαίνει δηλαδή πόσο άνετοι είμαστε ή πόσο άνετοι δεν είμαστε. Παίρνει υπόψη του δηλαδή παραπάνω πληροφορίες για να μας προτείνει με ακρίβεια το χρόνο βυθού. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο dive computer, το οποίο θα μας βοηθήσει πάρα πολύ σε κάθε είδους κατάδυση. Στην ελεύθερη κατάδυση, να πούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε τις ηχητικές ειδοποιήσεις που θα μας κάνει π.χ. όταν θα είμαστε σε κάποιο χρόνο ή σε κάποιο βάθος. Μπορούμε να το ρυθμίσουμε να μας ειδοποιήσει για τους καρδιακούς μας παλμούς. Δηλαδή να του πούμε ότι όταν οι παλμοί μας πέσουν κάτω π.χ. από ένα νούμερο να μας ειδοποιήσει ή όταν ανέβουν πάνω από ένα νούμερο να μας ειδοποιήσει. Πράγματα τα οποία μπορεί να μας βοηθήσουν στον τρόπο που καταδιόμαστε και στην ρουτίνα μας, ας το πούμε, κατά την κατάδυση. Αφού λοιπόν πέρασε κάποιος καιρός και είχα την ευκαιρία να χρησιμοποιήσω το Luna, όπως βλέπετε προτίμησα να βάλω ένα λαστιχόσκηνο ώστε να μπορώ πιο εύκολα να φοράω το κομπιούτερ στον καρπό μου. Είναι πιο σταθερό. Δεν ξέρω, με βόλεψε περισσότερο το λαστιχόσκηνο. Όχι ότι είχα πρόβλημα με το λουράκι, το οποίο και αυτό είναι μια χαρά. Ναι, βέβαια πρέπει να πω ότι επειδή ήταν ακριβώς μεγάλο, είχε ένα θεματάκι, δηλαδή εξήχε εδώ πέρα κάπως το τέτοιο. Σίγουρα για πιο χοντρή στολή θα είναι καλύτερο. Τέλος πάντων το άφησα στην άκρη και το χρησιμοποίησα με το bungee. Εκτός αυτού, όπως είχα πει, χρησιμοποίησα ο παλμογράφος στήθους, ο οποίος μπαίνει περίπου εδώ πέρα, σκεφτείτε, πάνω στο σώμα και ο οποίος, όπως είπαμε, μετράει τον καρδιακό παλμό και τη θερμοκρασία του σώματος. Έχει εδώ δύο αισθητήρες οι οποίοι ακουμπάν σε αυτά εδώ τα σημεία και μετράει αυτές τις πληροφορίες. Συνδέεται μια χαρά, όμως θα χρειαστεί να τον έχουμε καλά τοποθετημένο, σφιχτά δηλαδή. Μου τύχε αρκετές φορές, όταν δεν ήταν καλά τοποθετημένος πάνω μου, να χάσει την επικοινωνία. Ένα άλλο πράγμα που με προβλημάτιζε, το οποίο τελικά δεν έχει πρόβλημα, είναι κατά την όπληση. Δηλαδή πώς θα μπορέσω να οπλίσω το λαστιχοβόλο την ώρα που έχω ακριβώς στο σημείο επαφής, ας το πούμε, του όπλου με το στήθος μου, του παλμογράφου. Δεν παρουσιάστηκε πρόβλημα τέτοιο. Συνήθως, επειδή τα όπλα που χρησιμοποιώ έχουν ένα τακουνάκι, έστω και μικρό, μπαίνει ανάμεσα στη λαβή και στο τακουνάκι. Θέλει λίγο προσοχή που θα το βάλεις, αλλά καταλαβαίνεις εύκολα το σημείο που θα τοποθετήσεις το όπλο για να οπλίσεις. Το μόνο πρόβλημα, ξαναλέω, είναι να τον τοποθετήσεις σφιχτά, ώστε να μην χάσει την επαφή. Ναι, και ένα άλλο πρόβλημα που αντιμετώπισα ήταν ότι φόρεσα τη στολή και είχα ξεχάσει να βάλω τον παλμογράφο. Οπότε πρέπει να σηκώσω το σακάκι, να βάλω τον παλμογράφο και να το ξεκατεβάσω. Σιγά σιγά το μαθαίνεις πώς μπορείς να τον φορέσεις σωστά, ώστε να μην χάνει καθόλου την επαφή με το σώμα. Γιατί όταν χάνει την επαφή με το σώμα δεν δίνει πληροφορίες στο κομπιούτερ, οπότε το κομπιούτερ σου δείχνει ένα κενό. Είμαι σε μια φάση που το μαθαίνω ακόμα. Δεν έχω βρει ακόμα τα νούμερα που θέλω, δηλαδή να πω τους 75 παλμούς. Είμαι καλά να φύγω για βουτιά. Ακόμα, ας πούμε, είμαι σε μια φάση που το ψάχνω, ωστόσο είναι κάτι το οποίο θα λειτουργήσει και στο μέλλον. Πήρα τον παλμογράφο, δεν έχω πάρει τον πομπό της φιάλης. Χρησιμοποίησα λοιπόν τον υπολογιστή και σε υποβρύχιο ψάρεμα, σε 3-4 νομίζω ψαρέματα και σε μια αυτόνομη κατάδυση. Ας πούμε ότι ο υπολογιστής είναι σχεδιασμένος με τέτοιο τρόπο ώστε να μου δείχνει 4 πληροφορίες, οι οποίες είναι καρφωμένες στην οθόνη, και μία πληροφορία
κεντρική, την οποία μπορώ εγώ να επιλέγω και να αλλάζω με το κουμπάκι. Καμία από αυτές τις 4 πληροφορίες, τις καρφωμένες στην ελεύθερη κατάδυση, δεν είναι τόσο σημαντική. Δηλαδή, μου δίνει το συνολικό χρόνο της βουτιάς, δηλαδή από τη στιγμή που ενεργοποιείται ο υπολογιστής αρχίζει και μετράει, πράγμα το οποίο στην αυτόνομη κατάδυση χρειάζεται, αλλά στην ελεύθερη δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ έστω, αλλά δεν μπορώ να το αλλάξω. Αυτό είναι δηλαδή καρφωμένο εκεί πέρα. Είναι καρφωμένη η πιο βαθιά βουτιά που έχω κάνει, που και αυτό σαν πληροφορία δεν με πολύ ενδιαφέρει. Είναι καρφωμένη η θερμοκρασία του νερού, που και αυτό δεν βλέπω το λόγο, γιατί δηλαδή να ξέρω μονίμως την θερμοκρασία του νερού. Και είναι και καρφωμένο και κάτι ακόμα το οποίο αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει. Απ' την άλλη, οι πληροφορίες που σου δίνει στο κεντρικό σημείο μάλλον της οθόνης και οι οποίες αλλάζουν με το κουμπάκι είναι πλήρεις, δηλαδή μου δίνει και το χρόνο επιφανείας, αν θέλω, μου δίνει και την τελευταία βουτιά βάθος και χρόνο, αν θέλω, μου δίνει και τον καρδιακό παλμό. Ιδανικά θα ήθελα να μπορώ να επιλέξω σε αυτές τις καρφωτές, ας το πούμε, πληροφορίες, να έχω τον καρδιακό παλμό, την τελευταία βουτιά, το χρόνο επιφανείας. Κατά τη διάρκεια της βουτιάς μάλλον, τα καρφωτά του αλλάζουν οι καρφωτές πληροφορίες και γίνονται πιο σωστές. Είναι δηλαδή πιο κοντά σε αυτό που θα ήθελα. Όμως, εγώ προσωπικά δεν κοιτάω τον υπολογιστή κατά την κατάδυση, τον κοιτάω μόνο στην επιφάνεια, οπότε δεν με βολεύει τόσο πολύ. Θα δούμε λοιπόν και κάποια βίντεο, τα οποία θα σχολιάσω εκείνη την ώρα με τις πληροφορίες που μας δίνει ο υπολογιστής. Εδώ είναι το πρώτο βίντεο που τράβηξα. Βλέπετε και αυτό που σας είπα με το λουράκι που εξέχει και εντάξει, μπορώ να πω ότι ενοχλούσε σχετικά, δεν μ' άρεσε δηλαδή. Και εδώ πέρα βλέπετε, και γι' αυτό δεν θυμόμουν το τέταρτο σημείο, γιατί δεν έχει τέταρτο πράγμα που μας λέει, τα καρφωτά εννοώ. Οπότε βλέπετε 28,5 είναι η πιο βαθιά βουτιά που έχω κάνει εκείνη τη μέρα, 49 είναι ο συνολικός χρόνος της βουτιάς από τη στιγμή δηλαδή που το ρολόι μπήκε στο νερό και 19 βαθμούς είναι η θερμοκρασία του νερού. Βλέπετε αριστερά το σηματάκι με το δίτη που δείχνει ότι το ρολόι είναι σε κατάσταση apnea mode, ώστε να μην μπερδευτούμε. Θα δείτε μετά πώς φαίνεται ο δίτης με τις φιάλες. Και βλέπουμε και το 76 που σημαίνει ότι η παλμή μου είναι 76 εκείνη τη στιγμή. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη βουτιά. Βλέπετε ότι οι παλμοί έχουν πάει στο 77 και ξεκινάω. Τώρα αλλάζει όπως βλέπετε κατευθείαν, λέει 1,2 είναι τα μέτρα που πιάνει εκείνη τη στιγμή. Όλα τα άλλα μένουν σταθερά, δηλαδή συνεχίζει να δίνει τους παλμούς, συνεχίζει να δίνει τη θερμοκρασία και ξεκινάει να μετράει το χρόνο της βουτιάς, τον οποίο και αυτό να το πούμε, ότι δεν μετράει το χρόνο της βουτιάς με δευτερόλεπτα όπως θα ήθελε ένας ελεύθερος δίτης, το μετράει με λεπτά όπως είναι συνηθισμένο, ας το πούμε, στη βουτιά της αυτόνομης κατάδυσης. Ανεβαίνουν εδώ πέρα για λίγο οι παλμοί μου. Ναι, τώρα πέφτουν. Εδώ δεν είναι τόσο εύκολο. Κρατάω και την κάμερα, κρατάω τα όπλα, τώρα να γίνεται εδώ πέρα λίγο χαμός. Οι παλμοί πέσαν στους 62, την ώρα που κάνω το καρτέρι δηλαδή, στα 18 μέτρα. Βλέπετε το 0 που δεν εξυπηρετεί. Αλλά εντάξει, είπαμε ότι δεν διαβάζουμε το... Εγώ προσωπικά δεν με ενδιαφέρει να δω τώρα το χρόνο μου υποβρυχίως. Και εδώ πέρα προσπαθώ να πατήσω το κουμπάκι για να δούμε τι άλλο θα βγάλει. Τελικά πάτησα το κουμπάκι μια φορά. Πήγε στην επόμενη τέτοια που λέει ότι είναι 2/12, 9:40. Αυτό δεν λέει κάτι άλλο. Και κατά την ανάδυση βλέπουμε, αφού έχω πατήσει το κουμπάκι, ότι έχει γράψει 1 λεπτό και συνεχίζει να γράφει δηλαδή. Εκεί σίγουρα θα ήθελα το χρόνο να μου τον υπολογίζει με τα δευτερόλεπτα. Θερμοκρασία δεν πειράζει να τη βλέπεις. Ίσως εκεί πέρα όμως κάποιες άλλες πληροφορίες θα ήταν πιο σωστές. Δηλαδή να μου είχε καρφωτούς τους παλμούς. Ναι, βασικά σε αυτή την οθόνη δεν έχεις ιδιαίτερο πρόβλημα. Το μόνο που θα ήθελες σε αυτή την οθόνη, αυτή τη στιγμή που έχεις επιλέξει τους παλμούς να βλέπεις, θα ήθελες να έχεις το χρόνο της βουτιάς να φαίνονται και τα δευτερόλεπτα. Και τώρα που φτάσε πάνω, σου ξαναλέει το 28,5, το οποίο ήταν από προηγούμενη βουτιά, σου λέει το 51 που έχει συνεχίσει και μετράει το συνολικό χρόνο της βουτιάς και παραμένει να σου λέει την θερμοκρασία. Πάμε να δούμε και τη βουτιά τώρα στην αυτόνομη κατάδυση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι είμαστε στα 21 μέτρα, 20-21 μέτρα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι συνολικά η βουτιά μας είναι 21 λεπτά. Βλέπετε αυτές τις δύο καρφωτές πληροφορίες που σας λέω δεξιά και αριστερά κάτω, που είναι το bar που δεν μας ενδιαφέρει, γιατί
δεν έχουμε τον ασύρματο πομπό να μας πει την πίεση της φιάλης και το remaining bottom time που πάλι δεν μπορεί να το υπολογίσει γιατί ακριβώς δεν έχουμε τον πομπό. Βλέπουμε το σηματάκι εδώ πέρα του αυτόνομου δίτη, το οποίο μας δείχνει ότι το κομπιούτερ είναι σε λειτουργία αυτόνομης κατάδυσης. Μας δείχνει την καρδούλα που προφανώς σημαίνει ότι είναι συνδεδεμένος ο παλμογράφος. Και εδώ πέρα έχουμε αυτό το MBL0, το οποίο είναι Micro Bubble Level μεταφράζεται και το οποίο το έχω αφήσει στο 0, δηλαδή σαν να μην το υπολογίζει καθόλου. Στην κανονική του, ας το πούμε, θέση έχει να πάρει άλλες 5 θέσεις, όπως είχαμε πει, ανάλογα τη φυσική μας κατάσταση. Όσο καλύτερη φυσική κατάσταση δεν το υπολογίζουμε, όσο κακή η φυσική μας κατάσταση αυξάνουμε αυτό το level και έχει να κάνει, είπαμε, με τον κορεσμό του αζότου στο αίμα μας. Πόσο πιο αυστηρά υπολογίζει, ας το πούμε, αυτόν τον κορεσμό. Τέλος, αυτό το 19 που μας λέει εδώ πέρα είναι το no-stop time, δηλαδή ότι έχουμε ακόμα σε αυτό το βάθος, αν μέναμε σε αυτό το βάθος, έχουμε ακόμα 19 λεπτά μέχρι το να μπορέσουμε να φύγουμε προς την επιφάνεια χωρίς να κάνουμε στάση. Εδώ πέρα τώρα, όπως βλέπετε, μου βγάζει μια ειδοποίηση γιατί με έχει πάρει προς τα πάνω η θετική πλευστότητα, οπότε μου λέει να σταματήσω τη γρήγορη άνοδό μου. Αυτή λοιπόν είναι η βασική, ας το πούμε, οθόνη του κομπιούτερ. Ξαναλέω ότι έχει 2 σημεία τα οποία θα μπορούσαμε με κάποιο τρόπο να εκμεταλλευτούμε. Και πάμε να δούμε και το άλλο βίντεο, σε αυτό το δεύτερο βίντεο που έχω δώσει σε έναν συνάδελφο να με τραβήξει. Εδώ λοιπόν βλέπουμε η φιάλη νούμερο 1, tank 1 δηλαδή, ότι έχει κανονικό αέρα με 21% οξυγόνο. Βλέπουμε, μας υπολογίζει δηλαδή το μέγιστο επιχειρησιακό βάθος, το οποίο είναι 58 μέτρα. Έχει να κάνει με τη μερική πίεση του οξυγόνου για τις καταδύσεις με 21% οξυγόνο, με κανονικό αέρα δηλαδή. Εδώ πέρα βλέπουμε αυτό το επίπεδο της φυσαλίδας, το 0, το micro bubble level, το οποίο είναι 0 όπως είδαμε και πριν. Και βλέπουμε ακόμα και τη συγκέντρωση, το επίπεδο μάλλον της τοξικότητας του οξυγόνου μέχρι στιγμής είναι 1%, είναι σε ασφαλή επίπεδα. Ακόμα εδώ πέρα βλέπουμε ένα timer, μας λέει το συνολικό χρόνο βουτιάς, μας δίνει και δευτερόλεπτα όπως βλέπετε. Εδώ πέρα είναι η ημερομηνία και η ώρα. Και τέλος, σύμφωνα με την κατάδυση μέχρι στιγμής, μας κάνει μια πρόταση να κάνουμε μια ενδιάμεση στάση στα 9 μέτρα. Και εδώ πέρα βλέπουμε τα 45 λεπτά που είναι ο χρόνος μέχρι να μπορέσουμε να κάνουμε ανάδυση χωρίς στάση. Σας είπα ότι δεν μου κάνει συνέχεια επαφή ο παλμογράφος, οπότε αυτή τη στιγμή δεν κάνει επαφή. Εδώ θα μας έδειχνε όμως κανονικά τους παλμούς και θα μας έδειχνε και τη θερμοκρασία του δέρματος από κάτω, τα οποία είναι κενά όπως βλέπετε. Στα καρφωτά, κατά την αυτόνομη κατάδυση, έχει 2 πληροφορίες, οι οποίες είναι η πίεση του αέρα αν είχα το μπομπό, οπότε εκεί πέρα το έχει κενό, και αντίστοιχα ο υπολοιπόμενος χρόνος βυθού, πάλι σε συνάρτηση με την υπολοιπόμενη πίεση της φιάλης, οπότε πάλι είναι 2 σημεία καρφωτά τα οποία είναι άχρηστα και τα οποία πιθανότατα από τη στιγμή που δεν έχω τον μπομπό να μπορούσα να τα χρησιμοποιήσω με κάποιον άλλο τρόπο. Ελπίζω, δεν ξέρω, ελπίζω σε κάποιο update πιθανότατα το οποίο να μου δώσει, ας πούμε, την επιλογή, π.χ. ή ας μην μου δώσει την επιλογή, ας είναι σχεδιασμένο με τέτοιο τρόπο ώστε όταν είναι μάλλον σε ελεύθερη κατάδυση οι καρφωτές πληροφορίες να είναι διαφορετικές, να είναι δηλαδή πληροφορίες που θα ήθελε να έχει ένας ελεύθερος δίτης. Κατά τα άλλα, το μέγεθος είναι πάρα πολύ ωραίο, η οθόνη είναι πολύ μεγάλη, ευανάγνωστη, δεν έχω κάποιο άλλο σχόλιο να κάνω. Μ' αρέσει ο υπολογιστής αυτός, είναι δηλαδή και μ' αρέσει και το ότι μου δίνει την πληροφορία των καρδιακών παλμών. Με το μπάντζι που έβαλα, με το λαστιχόσκηνο δηλαδή, νομίζω ότι κάθεται και πάρα πολύ ωραία στο χέρι μου. Ναι, να πω ότι σε κάποιο ρηχό ψάρεμα χρειάστηκε να βάλω το χέρι μου κάτω από ένα βράχο, δεν είχα καλή πλευστότητα, με αποτέλεσμα κάπως να το εκδάρω, ας το πούμε. Το καλό είναι ότι αυτό που έκδαρα είναι μια μεμβράνη η οποία έρχεται τοποθετημένη όταν παίρνεις τον υπολογιστή, οπότε ακριβώς επειδή έχει μεγάλη επιφάνεια ο υπολογιστής, είναι εύκολο να γδαρθεί σε κάποιο του σημείο, οπότε εκεί εφιστώ την προσοχή. Αυτό είναι λοιπόν το Luna 2.
Ένας υπολογιστής σχεδιασμένος περισσότερο για την αυτόνομη κατάδυση και λογικό είναι, όλη η τεχνογνωσία πίσω από τον υπολογιστή έρχεται από την αυτόνομη κατάδυση. Γενικότερα είναι σχετικά καινούριο στους υπολογιστές της αυτόνομης κατάδυσης να βάζουν και ένα μικρό κομμάτι για την ελεύθερη, οπότε καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ευελιξία. Να το πω, τεχνογνωσία δεν ξέρω, πάντως ξαναλέω, ενώ οι πληροφορίες υπάρχουν, δεν μου δίνονται με τέτοιο τρόπο, ενώ οι πληροφορίες που μου δίνονται δεν με ενδιαφέρουν και τόσο πολύ στη λειτουργία της ελεύθερης κατάδυσης. Ελπίζω να διορθωθεί στην πορεία σαν λειτουργία, σαν σχεδιασμός μάλλον, γιατί θα ήταν χρήσιμο σε μένα, ναι, να διορθωθεί αυτό το πρόβλημα. Κατά τα άλλα, είναι ένας πολύ ωραίος υπολογιστής με πολλές δυνατότητες. Όπως είπα και στην αρχή, ο υπολογιστής κυκλοφορεί σε 3 εκδόσεις. Η μία, η οποία δεν έχει δυνατότητα σύνδεσης ούτε με τον παλμογράφο, ούτε με τον μπομπό της φιάλης, και η οποία κοστίζει 460 ευρώ, πάντα στον τιμοκατάλογο του 2024. Η έκδοση που κρατάω στα χέρια μου, η οποία έχει δυνατότητα να συνδεθεί με τον παλμογράφο και τον μπομπό, αλλά δεν περιλαμβάνει τίποτα από τα δύο στη συσκευασία της, κοστίζει 535 ευρώ. Και η έκδοση που περιλαμβάνει το Luna 2 με δυνατότητα σύνδεσης και με τον πομπό σύνδεσης στην συσκευασία κοστίζει 779 ευρώ. Σε αυτή την έκδοση δεν περιλαμβάνει το παλμογράφος. Δεν περιλαμβάνει τίποτα σε καμία έκδοση. Κοστίζει ξεχωριστά 128 ευρώ. Τέλος, όπως είπα και πριν, ο πομπός ο Smart Plus, ο οποίος και αυτός διατίθεται ξεχωριστά, κοστίζει 440 ευρώ. Όλες αυτές τις τιμές αφορούν τον τιμοκατάλογο του 2024. Νομίζω ότι σαν κομπιούτερ είναι αρκετά ολοκληρωμένο, δίνει αρκετές πληροφορίες, έχει μεγάλη οθόνη με αποτέλεσμα να μπορείς να τη διαβάσεις εύκολα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και η παρουσίαση. Να είστε καλά.